Καλησπέρα. Έχω τη χαρά, ειλικρινά τη χαρά, να βρίσκομαι μαζί με τον Σωτήρη και την Ελένη, τους συντάκτες του περιοδικού Ένζυμο, καθώς και τους υπεύθυνους των εκδόσεων Έξοδος. Είναι εδώ για να τους γνωρίσετε, γιατί στο Facebook μοιράζεστε τα κοινά πιστεύω, τις κοινές ανάγκες, αυτά που μας πονάνε. Οι όποιες διαφορές απόψεων δεν μας ενδιαφέρουν. Τις σεβόμαστε, τις ακούμε και άλλωστε αυτό που προέχει και επιθυμούμε είναι ο διάλογος που θα καταλήγει σε κάποιο πρακτικό αποτέλεσμα. Όχι ο διάλογος για το διάλογο, απαραίτητη προϋπόθεση ο διάλογος, αλλά να πάμε στο επόμενο βήμα. Να κάνουμε πράξη ότι θέλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα, όχι ως επαναστάτες, αλλά ως δημιουργοί, ο καθένας μας στο χώρο που είτε το κάνουμε καλά, είτε κάπου στη μέση. Όλοι μας έχουμε μια ικανότητα, όλοι μας έχουμε κάτι να πούμε. Κάποιοι από εσάς εκεί στο Facebook έχετε αρκετοί, έχετε μια πολύ ενδιαφέρουσα άποψη και γνώση για τα επιμέρους θέματα. Ο Σωτήρης και η Ελένη νομίζω μας έχουν δείξει ότι αν είναι ένας από εσάς και τη γνώμη τους θέλουμε να τη γνωρίσουμε μέχρι εκεί που δεν φτάνει. Να είστε καλά, ευχαριστώ για τον χρόνο που μας διαθέτετε. Λοιπόν, ας μιλήσουμε για το Ένζυμο, το περιοδικό των παιδιών της Αντιγόνης. Ειλικρινά με συγκινείτε. Και η λέξη συγκινούμε στην εποχή μας ακούγεται κάπως. Αλλά η αναφορά μας, η αναφορά σας στα παιδιά της Αντιγόνης είναι κάτι πολύ σημαντικό για εμένα. Μιλήστε μας για το Ένζυμο. Τι είναι αυτό το Ένζυμο τέλος πάντων? Είναι αυτό που προχωράει τις όποιες διαδικασίες σαν καταλύτης? Γιατί εγώ έχω ξεχάσει το χημικό κομμάτι εκείνο των συστατικών. Εσείς θα μας γνωρίσετε τι είστε εσείς και τι θέλετε να μας γνωρίσετε μέσα από το Ένζυμο. Το εσείς με όλο το σεβασμό και την εκτίμηση που σας έχω. Θες εσύ? Θες εγώ? Πείτε μας! Πείτε μας! Λοιπόν, καλησπέρα. Σωτήρη. Καλησπέρα. Λοιπόν, καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ εγώ. Τους χαιρετισμούς μας σε όλους όσοι μας βλέπουν και καλή χρονιά. Το Ένζυμο είναι ένα περιοδικό τριμηνιαίο το οποίο βγαίνει εδώ και πόσα χρόνια? Είχε 2 περιόδους. Ναι, εντάξει, για την τελευταία μιλάμε τώρα. Η τελευταία περίοδος. Συγχωρέστε με. Ναι. Για την οικονομία του χρόνου που οι αγαπητοί θεατές δεν θα εκτιμήσουν. Να σου προχωρήσουμε στην ουσία και μετά σε επιμέρους βίντεο να πάμε στις λεπτομέρειες. Λοιπόν. Αρκετά χρόνια και δείξατε το στίγμα σας. Το τωρινό στίγμα σας ποιο είναι? Όχι, έχει σημασία αυτό γιατί το περιοδικό στη νέα περίοδο, γιατί είχε 2 περιόδους, μία στην προηγούμενη δική μας αναζήτηση που βγήκανε 10 τεύχοι, τότε ανήκαμε στο χώρο της άκρας αριστεράς και το 18 νομίζω ήταν το πρώτο τεύχος της νέας σειράς. Ναι, καλά θυμάμαι. Το 18 ξεκίνησε η νέα περίοδος, αρχίζοντας από το Α. Και έχουμε φτάσει στο ΙΘ. Δηλαδή και τώρα ετοιμάζουμε το νέο τεύχος, δηλαδή με το καλό σε 1 μήνα θα πάμε στο 20ο τεύχος. Στο Κάπα. Στο Κάπα. Ευχαριστούμε. Έχουμε από καρδιάς. Γιατί οι δικές σας πρωτοβουλίες πρέπει να πολλαπλασιάζονται. Συγγνώμη για τη διακοπή. Σας ακούμε. Το πλαίσιο στο οποίο κινείται το περιοδικό, εντός του οποίου κινείται το περιοδικό, είναι ο ελληνισμός. Τι είναι αυτό που σας ο ελληνισμός το κάνετε έξω? Είναι η προσπάθεια
ανάδειξης του ελληνισμού κατά το μέτρο των δυνάμεών μας. Ο ελληνισμός ως πολιτισμός πρώτα απ' όλα. Από εκεί και πέρα είναι η πρόθεση του ελληνικού έθνους. Έτσι όπως είναι σήμερα, κατά πόσο μπορεί αυτό το έθνος να μπορέσει να ξαναβρει το βηματισμό του και να βγει από το βουρκόλακο στον οποίο βρίσκεται. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα, νομίζω. Η Αντιγόνη, εντάξει, είναι το παιδικό το παιδί της Αντιγόνης, έτσι, αλλά η Αντιγόνη δεν είχε παιδιά. Έτσι. Λοιπόν, τι είναι τα παιδιά της Αντιγόνης? Τα παιδιά της Αντιγόνης είναι οι Έλληνες. Τι έκανε η Αντιγόνη? Γιατί είναι γνωστή η Αντιγόνη? Θυσιάστηκε για ποιο πράγμα? Γιατί έβαλε το θεϊκό νόμο πάνω από τον αυθαίρετο, τυραννικό, κοσμικό νόμο. Έτσι. Κατά συνέπεια, η ουσία του ελληνισμού είναι το γεγονός ότι αγωνίζεται υπέρ βωμών και εστιών. Πρώτα υπέρ βωμών και μετά υπέρ εστιών. Κάτι το οποίο σημαίνει ότι η ουσία του ελληνισμού, μετά την αρχαιότητα, είναι η ορθοδοξία. Είναι το σημαντικότερο στοιχείο το οποίο έχουμε και το οποίο μπορεί να μας κρατήσει και να μας ανορθώσει ως έθνος. Γιατί σύν της άλλης πιστεύουμε στη συνέχεια του ελληνισμού. Ο ελληνισμός δεν είναι μόνο μερικές περίοδοι που μας ενδιαφέρουν, δεν είναι μόνο η αρχαία Ελλάδα, δεν είναι μόνο το Βυζάντιο, δεν είναι μόνο... Είναι η ιστορία μας με τα θετικά και τα αρνητικά της, είναι όλη η ιστορία μας. Ο ελληνισμός διατρέχει την ύπαρξή μας. Αυτή η προσπάθεια που κάνουμε είναι μια προσπάθεια υπαρξιακής επανάστασης, θα το έλεγα. Είναι πόλεμος ύπαρξης αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μόνο πολιτική. Στην πρώτη σελίδα κάθε τεύχους η ταυτότητά μας φαίνεται, όπως φαίνεται και στο Facebook, φαίνεται και στο ιστολόγιο, και όλα αυτά που ξεκίνησε να λέει ο Σωτήρης, ποια είναι τα παιδιά της Αντιγόνης, είναι οι Έλληνες. Δεν είμαστε εμείς. Δηλαδή το περιοδικό εκδίδεται από τα παιδιά της Αντιγόνης, που ουσιαστικά ενσαρκώνει όλους όσοι αντιστέκονται υπέρ βωμών και εστιών. Δηλαδή μου λέτε ότι υπάρχει κίνδυνος για την Ελλάδα? Αλήθεια? Δηλαδή να μην νιώθω ικανοποιημένος από αυτή την υπέροχη κατάσταση στην οποία οι άρχοντές μας, οι γείτορές μας, δεξιοί, αριστεροί και κεντρώοι έχουν προνοήσει για εμάς? Να αρχίσω να φοβάμαι και να σκιάζομαι? όχι μόνο από τους πάνω και από τους δίπλα μας. Το περιοδικό, ο υπότιτλος του περιοδικού δεν είναι τυχαίο που το έχουμε βάλει, είναι περιοδικό ενάντια στη νεοελληνική πραγματικότητα. Αυτή που μας ταλανίζει και μας στην νοοτροπία μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι μόνο αυτοί που κυβερνούν. Είναι γενικευμένη παρακμή. Είναι γενικευμένη παρακμή. Οπότε ο στόχος είναι να ανατραπεί εντελώς όλο αυτό που ονομάζεται νεοελληνική πραγματικότητα, γιατί είναι μια πραγματική άρνηση του ελληνισμού. Δηλαδή, είναι ο αντίποδος του ελληνισμού. Σωτήρες. Δεν υπάρχουν σωτήρες. Δεν υπάρχουν σωτήρες. Μόνο Σωτήρης υπάρχει. Ακριβώς. Μα ακριβώς, Σωτήρη μου, και εγώ δεν θέλω τους σωτήρες, αλλά θέλω τον κάθε σωτήρη, την κάθε Ελένη. Επιτρέψτε μου, αγαπητοί θεατές, να κάνω μια ενοχλητική διακοπή. Αυτό που με γοητεύει και μοιράζομαι με τους φίλους που έχετε μπροστά σας είναι ότι καταλήγουμε σε ένα συμπέρασμα ότι δεν έχει σημασία
από όποια μεριά ιδεολογική να το βλέπεις, αρκεί να έχεις καταλήξει σε ένα κοινό συμπέρασμα ότι δεν υπάρχει περιθώριο αναμονής για κανέναν, για καμιά καλύτερη κατάσταση, μόνο αν πάρουμε τη ζωή και την επίλυση των προβλημάτων, οποιοδήποτε, στα χέρια μας, τότε οι φίλοι μας, η Ελένη και ο Σωτήρης, έχουν καταλήξει στο συμπέρασμα ότι η εισβολής, η ανυπαρξία ασφάλειας, η ανυπαρξία ενός όχι μικρού μέλλοντος, αλλά ενός ενδιαφέροντος μέλλοντος που εμείς οι ίδιοι θα προετοιμάσουμε και εμείς οι ίδιοι θα δομήσουμε. Συμφωνώ, Σωτήρη μου. Δεν θέλω σωτήρες, θέλω μόνο το Σωτήρη και την Ελένη. Συγγνώμη για την ενοχλητική μου αναφορά. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι πρέπει για να μπορέσει να αλλάξει όλη αυτή η κατάσταση, θα πρέπει να δημιουργηθεί ένα κατάλληλο κλίμα. Αυτό που χρειαζόμαστε κυρίως είναι ένα κίνημα κατά βάση πολιτιστικό, για να μπορέσει κατόπιν να πάρει πολιτική μορφή, γιατί ο μοναδικός τρόπος για να αλλάξει την κατάσταση είναι να έχει την εξουσία, έτσι. Αλλά αυτό προϋποθέτει τη διαμόρφωση ενός κλίματος. Εάν δεν υπάρχει αυτό το πολιτιστικό κλίμα, δηλαδή στην πραγματικότητα να αντισταθούμε στο να γίνει αυτή η χώρα ένας βούρκος, απικιακός βούρκος της παγκοσμιοποίησης. Αυτό το πράγμα είναι. Η αντίσταση δεν έρχεται με το να φτιάξουμε ένα κόμμα ή μια οργάνωση. Ξεκαθαρίζω, δεν είμαι κατά των κόμματων και των οργανώσεων, έτσι. Πες τη γνώμη σου. Όπως παρανοήσεις, παρανόησε. Το ουσιαστικό ζήτημα είναι να κάνουμε μια επανάσταση ψυχών. Δηλαδή, να διαμορφώσουμε εκείνες τις συνθήκες, τις υπαρξιακές, τις πολιτισμικές, για να μπορέσει να δημιουργηθεί ένα ρεύμα πρωτοπορίας πάντα, έτσι. Μιλάμε για τους πιο συνειδητούς, που θα μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Το οποίο αργότερα μπορεί να πάρει και πολιτική μορφή, εννοείται, γιατί εκεί πάμε στην πάλη για την εξουσία, έτσι. Αλλά δεν μπορεί να γίνει σκέτο αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να έρθει κάποιος σωτήρας, δηλαδή πολύ απλά, που έχει κάποιο πολιτικό κόμμα και κάποιος πολιτικός αρχηγός, ας πούμε, κτλ., για να μπορέσει να αλλάξει αυτό το πράγμα. Είναι μια κατάσταση σύψης, βαθιάς παρακμής, που ξεκινάει από την κορυφή και καταλήγει στη βάση. Ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας ανήκει σε αυτή τη σύψη. Είναι πολύ απλό το θέμα. Οπότε το ουσιαστικότερο ζήτημα είναι κατά πόσο διαμορφώνουμε εκείνους τους όρους προκειμένου να διασώσουμε τις επόμενες γενναίες. Δηλαδή όλη αυτή η στροφή που έγινε που αναφέρθηκε η Ελένη στις δύο περιόδους του περιοδικού, έτσι. Αυτό που μας έκανε να αλλάξουμε, να κάνουμε μια στροφή 180 μοιρών, γιατί προερχόμαστε από την αριστερά, έτσι. Και δεν ήμασταν εκεί πέρα για 2 χρόνια, εγώ ήμουν 30 χρόνια εκεί πέρα. Έτσι. Είναι ακριβώς η συνειδητοποίηση της ευθύνης που έχουμε απέναντι στις επόμενες γενναίες. Δηλαδή έχουμε και εμείς θρέψει, έχουμε και εμείς ταΐσει το σημερινό Φραγκεστάιν. Αυτό που πρέπει να κάνουμε η δικιά μας γενιά, που πιστεύω ότι είναι και χειρότερη, ας πούμε, αν και υπάρχει ακόμη χειρότερη, είναι αυτή που προετοιμάζεται τώρα να λάβει τα ενία σε μερικά χρόνια, αλλά στα πράγματα είναι η δικιά μου γενιά. Έτσι. Πιστεύω ότι ήταν χειρότερη μέχρι στιγμής. Όχι του Πολυτεχνείου, εμείς είμαστε χειρότεροι από το Πολυτεχνείο. Καταφέραμε και διαλύσαμε αυτή τη χώρα, ας πούμε. Με αποτέλεσμα αυτή η χώρα να βρίσκεται στο σημερινό της χάλι, γιατί δυστυχώς δεν πάμε καλά πουθενά. Δεν υπάρχει ένα πράγμα το οποίο να έχουμε καταφέρει. Μιλάμε για καθολική αποτυχία. Είμαστε δηλαδή από πάσης απόψεως αποτυχημένοι. Είμαστε ένας αποτυχημένος λαός. Εμείς ως γενιά έχουμε συμβάλει καθοριστικά σε αυτή την καταστροφή. Και εμείς είμαστε τώρα στα πράγματα, τα πολιτικά, τα οικονομικά, τα πάντα. Εμείς έχουμε καταλάβει πια τις ηθήνουσες θέσεις. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε το μέγεθος της ευθύνης που έχουμε
απέναντι στις επόμενες γενναίες. Οπότε ο καθένας προσπαθεί να παλέψει όπως μπορεί. Εμείς αυτό μπορούμε να κάνουμε τώρα. Να βγάζουμε αυτό το περιοδικό, να έχουμε μια παρέμβαση στο διαδίκτυο, να μιλάμε με ανθρώπους, να βγάζουμε κάποια βιβλία. Προς το παρόν αυτό μπορούμε να κάνουμε. Το ζήτημα είναι να δει ο καθένας τι μπορεί να κάνει. Για να μπορούμε να αναλάβουμε την ευθύνη καταρχάς εμείς ως γενιά για το χάλι που έχουμε φορτώσει στις επόμενες γενναίες, που το σημαντικότερο από όλα δεν είναι το οικονομικό χάλι. Δεν είναι ότι έχουμε χρεώσει στις επόμενες γενναίες. Με τα δικά μας δάνεια, με αυτά που φάγαμε δηλαδή εμείς, ας πούμε. Δηλαδή, την Ελλάδα την καταστρέψαμε εμείς. Έτσι, είναι αυτό το πράγμα. Γι' αυτό δανειζόμασταν. Για να μπορούμε να καταναλώνουμε χωρίς να παράγουμε. Να παράγουμε αέρα. Κάποια στιγμή έφτασε η ώρα της αλήθειας. Γιατί φυσικά αυτός που σε δανείζει για να καταναλώνεις και μόνο και να καταστρέφεις την παραγωγή σου ταυτοχρόνως, το κάνει αυτό το πράγμα όχι επειδή είναι ανόητος, το κάνει ακριβώς επειδή θα σε βάλει στο χέρι την κατάλληλη στιγμή. Μας βάλαν στο χέρι την κατάλληλη στιγμή και μας είπανε, παιδιά, τα θέλουμε πίσω τώρα. Για να στα πάρει στο δεκαπλάσιο τουλάχιστον. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό ότι τους έχουμε καταχρεώσει για να καταναλώσουμε εμείς παρασιτικά, χωρίς να παράγουμε. Είναι ότι κυρίως τους διαβρούμε ψυχικά. Είναι η νοοτροπία αυτή που έχει οδηγήσει και στην οικονομική μας καταστροφή και στην πολιτική μας αθλιότητα και στην έλλειψη πολιτισμού. Είναι η νοοτροπία με την οποία διαπαιδαγωγούμε τις επόμενες γενναίες και αυτή που θα κληρονομήσουμε στους επόμενους. Αυτό που πρέπει να αλλάξει ριζικά είναι η νοοτροπία. Αυτή η νοοτροπία που μας έχει κάνει αποτυχημένους. Δεν έχουμε καταφέρει τίποτα. Δεν αναφέρομαι τώρα στα προσωπικά επιτεύγματα του καθένα. Μιλάω συνολικά, ως κοινωνία, ως λαός. Αγαπητέ Σωτήρη, έριξες το ανάθεμα στις γενιές πριν τη νεότερη γενιά. Πριν τη νέα γενιά του ώρα, του σήμερα. Σωστά. Κάποιοι λένε, δεν θέλει η νέα γενιά να τους σώσουμε. Μην χάνετε τον χρόνο σας και την προσπάθειά σας. Ποια είναι η δική σου τοποθέτηση? Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι μεγαλώνουμε τέρατα. Καταφέρνουμε να μεγαλώσουμε τέρατα. Άμα ανοίξει κανείς μια εφημερίδα ή τη τηλεόραση ή το διαδίκτυο και δει το αστυνομικό δελτίο και δει την παραβατικότητα ανηλίκων, ας πούμε, που είναι ένα φοβερό φαινόμενο, μόνο αυτό δείχνει ότι τρέφουμε τέρατα. Αυτά τα τέρατα δεν έχουν έρθει από τον ουρανό, ας πούμε, εμείς τα έχουμε αναθρέψει. Ως γονείς, ως δάσκαλοι και κυρίως ως κοινωνία. Γιατί αυτό που κάνουν είναι ουσιαστικά να μιμούνται στη μεγίστη τη δικιά μας νοοτροπία. Η καλύτερη διαπαιδαγώγηση είναι το προσωπικό παράδειγμα. Αυτά τα παιδιά έχουν μάθει από το δικό μας προσωπικό παράδειγμα. Το να κάθεσαι να βγάζεις λόγους ή να δίνεις βιβλία να διαβάσει ο άλλος, όταν ο ίδιος έρχεσαι σε αντίθεση με αυτά που λες και με αυτά που γράφεις μέσω του προσωπικού σου παραδείγματος, δεν λέει απολύτως τίποτα. Γιατί αυτό που μετράει τι κάνεις τελικά. Αυτό που βλέπει ο νέος, όπως το βλέπαμε και εμείς δηλαδή, όπως το βλέπει κάθε νέα γενιά, είναι κυρίως αυτό που κάνουν οι μεγαλύτεροι. Αυτό είναι το μεγαλύτερο. Τι κάνουνε? Τι βλέπω. Ποιο είναι το παράδειγμα του άσχημου? Ένα χάλι είναι, βέβαια, ένα χάλι το παράδειγμα. Αυτό το πράγμα είναι. Ένα χάλι είναι. Ωραία. Η μεγαλύτερη είναι χάλι. Ο μηδενισμός, ο ατομικισμός, το προσωπικό βόλεμα, ο ένας να χτυπήσει τον άλλον, αυτό βλέπει. Δεν βλέπει κάτι άλλο. Δεν βλέπει αξίες. Έχουμε απαξιώσει τα πάντα. Έχουν την ευθύνη προφανώς σε κάποιο βαθμό οι νέοι από τη στιγμή που συνειδητοποιούν τι γίνεται. Δηλαδή, μπορεί να δούμε το μυαλό του να σκεφτεί έτσι. Δεν είναι μόνο να αντιγράφει τον άλλον, έτσι, αλλά κυρίως είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μάθει ότι έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή, έχουν
επεδώσει το γεγονός ότι αυτός ο μηδενισμός είναι ένα δεδομένο. Είναι κάτι δεδομένο. Έτσι είναι τα πράγματα. Δεν έχουν συγκριτικό πλεονέκτημα να δουν ότι μπορεί να μην είναι έτσι. Δεν έχουν ζήσει ποτέ αυτό. Αυτό που ζουν μάλιστα είναι μια κατάσταση η οποία πηγαίνει καθημερινώς από το κακό στο χειρότερο. Οπότε είναι, όχι. Συμφωνώ ότι οι νέοι δεν έχουν παράδειγμα να μιμηθούν και να πράξουν. Με μια διαφορά. Ποιες είναι οι πηγές και τα παραδείγματα για να πάρουν οι νέοι? Μέσα από την άθλια παραπληροφόρηση και προπαγάνδα δεν βρίσκουν δρόμο και δεν βρίσκουν πηγή να ανοίξουν. Φυσικά. Φυσικά. Ό,τι και να κάνουν βλέπουν τη σαπίλα. Και αυτή τη σαπίλα δεν τη θεωρούν σαπίλα γιατί τη θεωρούν κάτι δεδομένο. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Δεν μπορεί να συγκρίνουν εύκολα δηλαδή. Σήμερα ένας πιτσιρικάς μπορεί να δει την πιο τρελή τσόντα, ας πούμε, στο κινητό του τηλέφωνο, έτσι. Και κάνει χαβαλέ. Και κάνει χαβαλέ, ας πούμε. Μετά μπορεί να... κάνει το ίδιο και στη συνομιλική. Ακριβώς. Και έχουν συμβεί. Τα πάντα, ταΐζουμε τα παιδιά αυτά με σκουπίδια. Όταν όλος ταΐζεται με σκουπίδια από τα γενοφάσκια του, δεν μπορεί να καταλάβει ότι υπάρχει φαγητό. Πιστεύει ότι το σκουπίδι είναι φαγητό, ας πούμε. Και θα βγάλει σκουπίδια και ο ίδιος. Ακριβώς. Τα πράγματα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο. Δηλαδή, λέμε, η γενιά του Πολυτεχνείου, τέλος πάντων, όπως και να την ορίσει κανείς. Αν θέλουμε να βάλουμε ένα ορόσημο καταστροφής, ας πούμε, την μεταπολίτευση, για παράδειγμα. Εγώ δεν πιστεύω τη μεταπολίτευση, πιστεύω ότι είναι πολύ πιο. Είναι πιο πριν, ας πούμε. Βλέπεις ότι η μία γενιά είναι χειρότερη από την άλλη. Δηλαδή, αυτή ήταν καλύτερη του Πολυτεχνείου από εμάς. Εμείς ήμασταν χειρότεροι, ας πούμε. Πήρα ένα προσωπικό παράδειγμα από αυτούς όμως. Εγώ, για παράδειγμα, όταν ήμουν φοιτητής, έτσι, θεωρούσα πολύ φυσιολογικό, ας πούμε, να πάρω μια μπογιά και ένα πινέλο και να γράφω συνθήματα. Έγραφα πολιτικά συνθήματα, δεν έγραφα τα σημερινά συνθήματα. Έτσι, η πιο μεγαλύτερη ποιότητα ενδεχομένως αυτό. Έτσι, αλλά το θεωρούσα δεδομένο αυτό το πράγμα. Είχα φτάσει να σπουδάζω δηλαδή, ήμουν πια ενήλικος και το μυαλό μου δεν είχε κατανοήσει, ας πούμε, έτσι, ότι δεν είναι δυνατόν να παίρνεις ένα πινέλο και μια μπογιά, ας πούμε, και να γράφεις όλο το πανεπιστήμιο. Αυτό θεωρείται αυτονόητο. Το θεώρησα αυτονόητο γιατί το πήρα από τους προηγούμενους. Σου λέω έτσι είναι τα πράγματα. Ξέρω εγώ το πανεπιστήμιο τι είναι. Γράφουμε, ξέρω εγώ. Κάτω το ένα, ζήτω το άλλο, ας πούμε, το διαλύουμε, έτσι. Οι επόμενοι έχουν πάρει παράδειγμα από μένα και θα είναι χειρότεροι. Θα είναι χειρότεροι. Τώρα πλέον γράφουμε τα πάντα, έτσι. Δεν είναι μόνο πολιτικά συνθήματα, έχουμε τα γκράφιτι. Δηλαδή, έχουμε μια καθημερινή αισθητική ασχήμιας. Ζούμε την ασχήμια. Δηλαδή, αυτές οι γενιές πρέπει να μάθουν να ζουν με τη φρίγη και την ασχήμια. Να βλέπουν τα γκράφιτι και μετά να καταστρέφουν το σώμα τους. Με τα τατού. Δηλαδή, έχει γίνει κουλτούρα εντός εισαγωγικών, ας πούμε, η κουλτούρα της φυλακής και του Πρεζάκια. Παλιά ο Πρεζάκιας είχε τατού, έτσι. Για να καλύπτει τα βελόνια, ας πούμε. Τώρα η καλή κοινωνία, η μέση κοινωνία και η φτωχή κοινωνία, όλοι μια αγκαλιά και μιμούνται την ασχήμια και την κακογουστιά. Μίλησες για ένα πολιτισμικό κίνημα. Τι εννοείς? Ένα πολιτισμικό κίνημα το οποίο θα φέρει τις αξίες του ελληνισμού. Βοήθησέ μας λίγο. Περιέγραψέ μας. Πώς το φαντάζεσαι? Τον ελληνικό πολιτισμό. Πρώτα απ' όλα. Τον ελληνικό πολιτισμό. Ό,τι στοιχεία έχει ο ελληνικός πολιτισμός. Την αγάπη προς την πατρίδα. Την οικογένεια. Τη θρησκεία πρώτα απ' όλα. Γιατί ο μηδενισμός ξεκινάει πώς? Όταν αρνείσαι το Θεό. Είναι πολύ απλό. Αν δεν υπάρχει Θεός είναι πασίγνωστο στη ρίση, αν δεν υπάρχει Θεός όλα επιτρέπονται. Θα τον εγκαταλείψεις στην αρχή, ας πούμε, δεν θα κάνεις και τα πάντα αμέσως, θα αρχίσεις να κάνεις κάποια πράγματα. Μετά όσο περισσότερο απομακρύνεσαι, τόσο περισσότερο επιτρέπονται και άλλα πράγματα. Απομακρύνεσαι κι άλλα. Σήμερα πια ο Θεός είναι το χρήμα, έτσι. Υπάρχει κάτι άλλο, το χρήμα είναι.
το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει ένα τέτοιο πολιτισμικό κίνημα είναι να αποτελεί την άρνηση της καθημερινής πραγματικότητας. Ότι οποιοδήποτε στοιχείο έχει αυτή η καθημερινή πραγματικότητα. Και δεν είναι απλώς, όταν λέω πολιτιστικό κίνημα, δεν εννοώ ότι πρέπει να ζωγραφίζουμε, ξέρω εγώ, απλώς ή να κάνουμε κάποιες ομιλίες. Εννοώ σε επίπεδο νοοτροπίας καθημερινής. Πρέπει να δημιουργηθεί μια αντικοινωνία, πολύ απλά. Μια κοινότητα ανθρώπων, οι οποίοι είναι τελείως διαφορετικοί από τη σημερινή πραγματικότητα σε επίπεδο νοοτροπίας. Σε ψυχικό επίπεδο πια. Αυτή η αντικοινότητα, η κοινότητα μάλλον, μπορεί να δράσει μέσα στην κοινωνία για να τη θρηματίσει. Αυτός είναι ο στόχος. Τώρα, το να λέει κανείς ότι να μείνει στην επιφάνεια και να λέει ότι θα φτιάξω ένα κόμμα κτλ. Δεν με απασχολεί αν θα φτιάξει κόμμα ή δεν θα φτιάξει κόμμα, αλλά δεν μπορείς να αντιπαλέψεις τη σημερινή κατάσταση απλώς φτιάχνοντας ένα κόμμα, το οποίο θα, και σε επίπεδο νοοτροπίας να είσαι η αντιγραφή αυτού που υποτίθεται ότι θέλεις να καταπολεμήσεις. Είναι τελείως ατελέσφορο αυτό το πράγμα. Ξεκινάει από εδώ, από μέσα μας. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται αυτή την απόγνωση που αισθάνομαι και εγώ, που αισθάνεται και η Ελένη, που αισθάνεσαι και εσύ, που αισθάνονται και πάρα πολλοί από αυτούς που μας βλέπουν. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να επαναστατήσουν και να χτυπήσουν το σύστημα σε επίπεδο νοοτροπίας. Είναι το πρώτο που πρέπει να κάνουμε. Μετά θα κουβεντιάσουμε και την ιστορία του ελληνισμού, για τον ελληνικό πολιτισμό, για την Ορθοδοξία, για ένα σωρό πράγματα. Αλλά αν αυτό που θέλεις να κάνεις είναι σε επίπεδο απλώς διακηρυκτικό και δεν αλλάξεις εσύ νοοτροπία, δεν γίνεται τίποτα. Είναι τελείως πασάλιμα. Πώς πραγματώνεται αυτό το πολιτισμικό κίνημα? Συμφωνούμε ότι αυτό είναι η μόνη διέξοδο. Με το να βρεθούν οι άνθρωποι αυτοί που αισθάνονται τα ίδια πράγματα που αισθανόμαστε εμείς και να δούμε τι μπορούν να κάνουν. Ο καθένας κάτι μπορεί να κάνει. Όταν να δούμε τι μπορούν να κάνουν, δεν είναι να φτιάξουν κάποια οργάνωση πολιτική, έτσι. Μπορεί να το κάνει και αυτό, δεν έχω καμία αντίρρηση εγώ. Αλλά να δούμε τι πρωτοβουλίες μπορούν να πάρουν. Εμείς, για παράδειγμα, βγάζουμε ένα έντυπο. Δουλεύουμε συνέχεια 3 μήνες για να βγει ένα περιοδικό. Έτσι, αυτό κάπου πάει, κάποιοι το διαβάζουν, ας πούμε. Κάποιοι άνθρωποι δουλεύουν για αυτό, υπάρχουν συνεργάτες. Γίνεται μια δουλειά στο διαδίκτυο. Βγάζουμε κάποια βιβλία. Ερχόμαστε σε επαφή με ανθρώπους. Προσπαθούμε επίσης στην καθημερινή μας ζωή, που είναι και το σημαντικότερο απ' όλα, να μην μιμούμαστε αυτά που βλέπουμε. Να μην μας επηρεάζουν αρνητικά, θέλω να πω. Ώστε να τα κάνουμε και εμείς, δηλαδή να πούμε αδερφέ, μέχρι στιγμής αυτό μπορούμε να κάνουμε. Πιθανόν να μπορούμε να κάνουμε και άλλα πράγματα. Αλλά πρωτοβουλίες μπορούν να γίνουν και από άλλους. Ο άλλος τι του αρέσει να κάνει, πού έχει ταλέντο, τι τον ενδιαφέρει περισσότερο. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να βρεθούν και να κάνουν πρωτοβουλίες. Σε οποιοδήποτε επίπεδο. Τι αρέσει το καθένα, του άλλου του αρέσει, ας πούμε, να παίζει μουσική, ας πούμε, έτσι. Πρέπει να βρεθούν άνθρωποι να παίζουν μουσική. Αν περάσεις έξω από το μουσικό λύκειο, ας πούμε, που είναι 100 μέτρα από το σπίτι μας, ας πούμε, δεν θα φύγεις. Γιατί παίζουν βλακίες τα παιδιά, γι' αυτό. Κάτι αμερικάνικες βλακίες παίζουν. Λοιπόν, σε επίπεδο μουσικής, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν θέλω τώρα να αναφερθώ στο πόσο μεγάλη σημασία έχει δώσει ο ελληνισμός ως πολιτισμός στη μουσική, έτσι, αλλά αυτή τη στιγμή είμαστε ένας λαός ο οποίος είναι ενδεχομένως ο πιο άμουσος. Ακούμε αηδίες, πώς το λένε, από το πρωί μέχρι το βράδυ ακούμε αηδίες. Δεν είναι μόνο η τηλεόραση, δεν είναι μόνο το ραδιόφωνο. Έχουν καταστρέψει ακόμη και το ίδιο πρόγραμμα, έτσι, τα τελευταία χρόνια. Που ήταν η τελευταία γραμμή άμυνας, έστω και αν μιλάμε, εντάξει, ήταν δυτική κλασική μουσική. Εμείς έχουμε τη δικιά μας κλασική μουσική. Αλλά επίσης αυτό είναι εξαιρετική μουσική, έτσι. Διαλύσανε και αυτό τα τελευταία χρόνια. Να μην είναι τίποτε όρθιο. Είναι το γεγονός ότι ακούς σκουπίδια όπου και αν πας να πιεις ένα καφέ,
Ακούς σκουπίδια. Χθες πήγα να πάρω και ψωμί, ας πούμε. Μέσα στο αρτοπολείο άκουγα τα σκουπίδια που έβαζε η καφετέρια η απέναντι, ας πούμε. Δεν σε αφήνει να πάρεις ανάσα, πώς το λένε. Αυτό είναι πολιτισμική τρομοκρατία. Απέναντι στην πολιτισμική τρομοκρατία, το πολιτισμικό κίνημα για το οποίο μας μίλησες, πώς πραγματικά. Που σημαίνει πολύ απλά ότι κάποια παιδιά ή κάποιοι μεγάλοι ή κάποιοι τέλος πάντων οι οποίοι τους αρέσει η μουσική, παίζουν μουσική, να δουν τι μπορούν να κάνουν σε επίπεδο μουσικής δημιουργίας, για παράδειγμα, ή μουσικής ακροάσεως. Μα πάρουν πρωτοβουλία για αυτό το πράγμα. Να έχουν επιλογές εκτός σκουπιδιών. Ακριβώς. Και να προσφέρουν πράγματα που δεν είναι σκουπίδια. Μέσα σε ποιο πλαίσιο? Στο πλαίσιο μιας πρωτοβουλίας. Μπορεί να φτιάξουν ένα συγκρότημα. Ένα μουσικό συγκρότημα, για παράδειγμα. Μπορεί να φτιάξουν μια μουσική λέσχη και ακροάσεως και συζητήσεων περί μουσικής. Εμείς έχουμε τη βάση καταρχάς αυτό το πράγμα, έτσι. Η αρχαία ελληνική μουσική τι είναι, ας πούμε. Υπάρχει ολόκληρη φιλοσοφία. Ολόκληρη φιλοσοφία περί μουσικής. Αυτό το πράγμα πρέπει να το ανακαλύψει κανείς, να διαβάσει Πυθαγορείους φερρυπίν, ας πούμε. Έχουμε τη δικιά μας επίσης κλασική μουσική. Ποια είναι η δικιά μας κλασική μουσική? Η εκκλησιαστική μουσική η δική μας. Αυτό το πράγμα είναι. Το οποίο πρέπει να αναδειχθεί και δεν ακούγεται πουθενά. Ο καθένας, ό,τι μουσική προτίμηση έχει στην καλή μουσική πάντα, μπορεί να πάρει πρωτοβουλίες. Μπορεί να σκεφτεί κάποιος να πάρει πρωτοβουλία για οτιδήποτε. Δεν μιλάμε μόνο για μουσική ή μόνο για περιοδικά. Είναι και σε ένα σωρό πράγματα μπορούν να γίνουν πρωτοβουλίες. Στην παραγωγή, φερρυπίν, σε ζητήματα παραγωγής, υλικής παραγωγής. Στο πώς θα γίνει μια προσπάθεια να αποκτήσουμε τη δικιά μας εθνική παραγωγή. Ξεκινώντας από μικρές κοινότητες ανθρώπων που μπορεί να συμπράξουν σε κάτι τέτοιο. Αν βάλει κανείς στο μυαλό του, μπορεί να σκεφτεί χιλιάδες πρωτοβουλίες με τις οποίες μπορεί να συνενωθούν επίσης χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται το ίδιο και θέλουν να κάνουν κάτι και είναι μόνοι τους και έχουν ένα περιβάλλον γύρω τους το οποίο είναι αποκαρδιωτικό και τους οθήσει στεναχώρια και στην κατάθλιψη, για να μπορέσουν να συνενωθούν, να συνεννοηθούν και να κάνουν κάτι από κοινού. Δεν χρειάζεται να κάνουν κάτι τεράστιο που να αγκαλιάσει όλη τη χώρα. Μπορεί να γίνει σε επίπεδο μικρό κόσμο. Αυτές οι πρωτοβουλίες όλες, αν αναπτυχθούν και γίνουν εκατοντάδες ή και χιλιάδες ακόμη, τότε κάνεις κίνημα. Αυτό είναι το κίνημα. Κίνημα δεν είναι να σας πω έφτιαξα ένα κίνημα. Αυτό είναι πραγματικό κίνημα. Τα πραγματικά κινήματα δεν βγαίνουν στο Σύνταγμα να πετάνε μολότοφ. Τα πραγματικά κινήματα έρχονται στην επιφάνεια όταν θα είναι πια αργά για το σύστημα. Μαζεύονται σιγά σιγά μικρά αριάκια, τα οποία σχηματίζουν ένα υπόγειο χήμαρο. Αυτός ο χήμαρος θα βγει στην επιφάνεια όταν θα έρθει η ώρα. Εμείς τώρα συζητάμε για το πώς θα φτιάχνουν τα αριάκια. Το πραγματικό κίνημα είναι αυτό όμως. Δεν είναι το θεαματικό κίνημα, το εντυπωσιακό κίνημα, το οποίο ακριβώς επειδή δεν είναι κίνημα, δεν καταφέρνει τίποτα. Καταφέρνεις τίποτα με τις Μολότοφ, τίποτα δεν καταφέρνεις. Καταφέρνεις τίποτα με το να πας σε μια συγκέντρωση, δεν είναι να μην πας σε συγκέντρωση, έτσι. Δεν είναι κατά των συγκεντρώσεων. Αλλά καταφέρνεις τίποτα με το να πας σε μια συγκέντρωση και να φωνάξεις. Αν φωνάξεις, θα σε διαλύσουν ενδεχομένως άμα είσαι και πολύ ενοχλητικός, είναι πανεύκολο, ωραία, και θα ακουστείς. Και λοιπόν τι έγινε? Φερρυπίν, τα συλλαλητήρια για τη Μακεδονία, τι αποτέλεσμα είχαν? Πολύ καλώς έγιναν, έτσι. Αλλά τι αποτέλεσμα είχαν? Κανένα. Ούτε συνέχεια υπήρξε. Δεν υπήρχε συνέχεια βέβαια. Γιατί δεν είχαν τα συλλαλητήρια? Γιατί δεν ήταν κίνημα γι' αυτό. Βοήθησε με να καταλάβω. Γιατί δεν ήταν κίνημα. Είχαμε δύο και όχι μόνο συλλαλητήρια πολύ δυνατά. Ναι. Πού εντοπίζει το πρόβλημα που δεν ευωδόθηκε ο λόγος για τον οποίο δημιουργήθηκαν? Δεν ήταν πραγματικό κίνημα. Ήταν απλώς συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας, οι οποίες χρησιμοποιήθηκαν ως ένας τρόπος εκτονώσεως
Και αφού ήταν εκτονοτική διαμαρτυρία, πολύ απλά δεν είχε συνέχεια. Βεβαίως υπήρχαν και κάποια πάρα πολύ καλά παιδιά που συμμετείχαν σε αυτές τις πρωτοβουλίες, το καλά παιδιά τώρα εισαγωγικά, τα οποία δράσανε προβοκατόρικα, έτσι. Δεν είναι αυτούς που κάνανε επεισόδια, ενώ τους τύπους που. Κάποιους από αυτούς που μίλησαν εκεί πέρα. Και μίλησαν για πολιτικάτικους λόγους. Ωραία. Το παράδειγμα που ανέφερες αυτές τις. Για τη Μακεδονία. Καταλαβαίνουν όλοι ποιοι είναι αυτοί, έτσι. Καταλαβαίνουν όλοι ποιοι είναι αυτοί. Όχι, γιατί μιλάω για αυτούς. Ναι. Τους ξέρουμε ή και αν δεν τους ξέρουμε, τους φανταζόμαστε. Βάλε λοιπόν. Αυτό δεν είναι κίνημα όμως. Αυτό δεν είναι κίνημα. Να κάνουν για να ευοδοθεί η όποια προσπάθεια, αγνή προσπάθεια της Θεσσαλονίκης και της Αθήνας. Να δημιουργηθούν διάφορες ομάδες πρωτοβουλίας, ναι, παντού, που θα συνεχίσουν την πάλη για να ακυρωθεί αυτή η συμφωνία των Πρεσπών. Αυτό σημαίνει συνέχεια. Κίνημα δεν είναι να περιμένεις από κάποιους να πάρουν μια πρωτοβουλία και να σου πούνε, ξέρετε, θα κάνουμε μια συγκέντρωση και έλατε να συμμετέχετε και να φωνάζετε, ας πούμε. Δεν είναι κίνημα αυτό το πράγμα. Ή τώρα τελείωσε η συγκέντρωση, μετά ίσως κάνουμε και δεύτερη συγκέντρωση, ίσως και τρίτη, αλλά ξέρετε τώρα γίνανε εκλογές και μετά είναι χαμένοι όλοι. Εξαφανίστηκαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί ακυρώθηκε η συμφωνία των Πρεσπών, προφανώς δεν ακυρώθηκε. Έχει γίνει δεκτή στην πραγματικότητα από τις επόμενες δύο κυβερνήσεις, που είναι του ίδιου κόμματος. Κίνημα θα σήμαινε να υπάρχουν επιτροπές πρωτοβουλίας που θα συνεχίσουν τον αγώνα αυτό και θα κάνουν πολύμορφες δραστηριότητες έως ότου ακυρωθεί αυτή η συμφωνία. Αλλά δεν έχεις κίνημα, έχεις κούνημα, πώς το λένε. Και πώς θα ακυρωθεί η συμφωνία? Μέσω της πιέσεως. Πιέσεως σε ποιους? Στην κυβέρνηση. Και θεωρείς ότι οποιαδήποτε πίεση, ανεξαρτήτως του μεγέθους, θα εισακουστεί, θα αναγκαστεί? Θα τους αναγκάσουμε. Θα τους αναγκάσουμε. Πώς? Πώς? Με την κινητοποίησή μας. Δεν μπορούμε να εγγυηθώ ότι θα τα καταφέρουμε, αλλά πάντως έτσι δημιουργούνται τα κινήματα, τα πραγματικά κινήματα πιέσεως. Ο κόσμος απλώς φωνάζει και διαμαρτύρεται στο σπίτι του. Το μόνο βέβαιο είναι ότι αν ο καθένας διαμαρτύρεται στο σπίτι του και περιμένει να το φωνάξουν κάποιοι για να διαμαρτυρηθεί και μετά να γυρίσει πάλι σπίτι του και να συνεχίζει να διαμαρτύρεται στο καναπέ του, αυτό είναι βέβαιο ότι δεν θα οδηγήσει πουθενά. Αυτό είναι σίγουρο. Το άλλο μπορεί κάπου να οδηγήσει. Αν έχει συνέχεια όμως, αλλά εδώ πέρα ό,τι γίνεται δεν έχει συνέχεια, γιατί δεν αποτελεί κίνημα. Είναι εκτονοτικές διαμαρτυρίες. Αυτό που ζήσαμε Φερρυπίν το 10-12, με ό,τι ζητήματα είχε τώρα και προβλήματα, δεν ήταν κίνημα, ήταν απλώς εκτονοτικές διαμαρτυρίες, οι οποίες φυσικά δεν οδήγησαν πουθενά. Και κάποιοι το καρποθήκαν αυτό το πράγμα για να μπορέσουν να ανέβουν στην εξουσία. Έτσι. Είναι πολύ απλό, διάφοροι απατεώνες πολιτικάντιδες. Συμφωνώ μαζί σου και δεν περιμένω από οποιοδήποτε απατεώνα, από οποιαδήποτε πλευρά και αν προέρχεται, να μου δώσει απάντηση και λύση στο όποιο πρόβλημα. Όμως, αγαπητέ Σωτήρη, μήπως οι όποιες πρωτοβουλίες οι οποίες πρέπει να πολλαπλασιάζονται και να παλέψουμε να φτάσουν στην άκρη, στην όποια εσχατιά ελλαδική. Μήπως θα έπρεπε να δούμε πρακτικά. Πρακτικά μιλάω. Γιατί εγώ το καταλαβαίνω. Εγώ πρακτικά μιλάω. Την ίδια άποψη μαζί σου. Αλλά και όλοι αυτοί οι πολιτικάτιδες που εκμεταλλεύτηκαν όλες αυτές το πάθος και τις αγνές προθέσεις των συμμετοχόντων, κατάφεραν αυτοί να μπουν στην εξουσία και οι υπόλοιποι να γυρίσουν στα σπιτάκια τους, να κατεβάσουν τα κεφάλια τους και να πούν μέχρι εκεί μπορέσαμε. Μπορούμε όμως για πολύ πιο πέρα. Πώς θα το κάνουμε, αγαπητέ Σωτήρη? Άφησέ τους, κοίταξε να δεις, δεν πάω να τους ρίξεις. Δεν μπορείς να τους ρίξεις αυτή τη στιγμή, τελείωσε. Δεν μπορείς να αλλάξεις την κατάσταση, να φέρεις τα πάνω κάτω, είναι δεδομένο. Τι εννοείς, βοήθησέ με. Είναι δεδομένο, δεν μπορείς να ανατρέψεις το σύστημα αυτή τη στιγμή έτσι όπως είσαι. Ο συσχετισμός δυνάμεων είναι συνδετικά υπέρ του, δεν θα κάνεις. Αφού δεν έχεις τίποτα για να... Τώρα είμαστε ένα 0. Ωραία, τελείωσε. Ωραία. Είμαστε, όχι, μάλλον δεν είμαστε καν 0. Ωραία. Είμαστε πολλές μονάδες, μόνες
ερημικές, κλεισμένες στα όποια δικά μας σπιτάκια. Το σύστημα, τι σημαίνει σύστημα? Να δούμε τι σημαίνει σύστημα. Η λέξη υποδηλώνει κάποιο μηχανισμό, έτσι. Σύστημα. Ωραία. Το σύστημα τι είναι? Δεν είναι μόνο οι κυβερνώντες. Είναι οτροπίες. Ακριβώς. Το σύστημα δηλαδή τι είναι? Είναι η αποδοχή του όποιου εξουσιαστικού θελήματος. Ναι. Ωραία. Ωραία. Πώς πραγματώνεται αυτή η αλλαγή της νοοτροπίας? Λοιπόν, αυτή τη συνομολογία μεταξύ κυβερνώντων και κυβερνωμένων, γιατί αυτό είναι σύστημα στην πραγματικότητα που μας έχει φέρει σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, τη συνομολογία σε σχέση με την ομή της εξουσίας. Είναι πολύ απλό. Έχουμε ένα περαιτριακό σύστημα στην Ελλάδα, έτσι. Εντάξει, αλλά πάμε και πιο πέρα. Αυτό λίγο έχει φτάσει στα ωριά του. Πιο πέρα τι είναι? Πιο πέρα είναι οι μισοί που δεν ψηφίζουν και επίσης ένα καθεστώς το οποίο είναι σε κατάσταση παρακμής. Το καθεστώς δεν κυριαρχεί και το σύστημα μάλλον γενικότερα δεν είναι ισχυρό από μόνο του. Είναι σε βαθιά παρακμή αυτή τη στιγμή. Αλλά στηρίζεται πάνω στην αδράνεια του κόσμου και στο μηδενισμό του κόσμου. Η πραγματική δύναμη του συστήματος δεν είναι ότι έχει μηχανισμούς αποφάσεων κτλ. Ή την αστυνομία, ξέρω εγώ, άμα τη ρίχνει στους διαδηλωτές κλπ. Δεν είναι αυτό. Η μεγαλύτερη δύναμη του καθεστώτος και του συστήματος του ιδίου είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεται το μεγαλύτερο κομμάτι της λεγόμενης κοινωνίας. Γιατί αυτό δεν είναι κοινωνία, είναι πολιτός, έτσι. Αυτή είναι η πραγματική του δύναμη. Δεν στηρίζεται κάπου αλλού. Αυτό το πράγμα θα σαπίζει όμως. Σαπίζει μέρα με τη μέρα. Λοιπόν, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό όμως. Ας το να σαπίζει. Και κοίτα τι μπορείς να κάνεις εσύ. Να αφήσουμε εμείς αυτό που να σαπίζουν. Το σύστημα. Άστο. Αρκεί να μην σαπίσεις και εσύ. Για να μην σαπίσεις και εσύ λοιπόν πρέπει να κάνεις κάτι. Αυτό είναι το θέμα. Αν τους αφήσεις να σαπίσουν αυτούς, ποιους θα φέρεις κοντά σου, ποιους θα πάρεις μαζί σου? Την πρωτοπορία. Ποια είναι η πρωτοπορία? Η πρωτοπορία είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αγανακτήσει με αυτή την κατάσταση. Ωραία, τους βάζεις μπροστά. Αλλά η πρωτοπορία που σαπίζουν σιγά σιγά, πώς θα σε μυριστούν, πώς θα σε ακούσουν? Τι να ασχολούμαστε μαζί τους. Και να ασχολούμαστε μαζί τους. Και ποιοι θα αλλάξουν? Καταρχάς, ένα σημαντικό κομμάτι είναι ήδη νεκρό, έτσι. Δηλαδή να μιλάμε με αληθινούς όρους. Ένα κομμάτι της κοινωνίας αποτελείται από νεκρούς που περπατούν. Τίποτε άλλο. Αυτοί είναι τελειωμένοι. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτοί. Μακάρι να μπορούσαμε να. Ναι, φυσικά. Είναι ακριβώς αυτοί που κάνουν τη ζημιά. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτοί οι τύποι. Δεν μιλάω για τους παραδομένους στο σύστημα με το όποιο κέρδος έχουν. Μιλάω για τους άλλους που δεν κερδίζουν. Οι τύποι, τα ψυχοσαπάκια των σερών που ψηφίσαν το Καραμαλή δεν με ενδιαφέρουν καθόλου. Απλά πράγματα. Αυτά τα κομμάτια είναι ό,τι πιο σάπιο υπάρχει στην κοινωνία. Αυτοί δεν με ενδιαφέρουν καθόλου. Μιλάμε όμως για μια μικρή κοινωνία. Αυτό που θα ήθελα μάλιστα. Ας φύγουμε από την κοινωνία των σερών. Αυτό που θα ήθελα μάλιστα θα είναι να δουλέψει πολύ καλά η βιολογία εδώ πέρα. Δηλαδή. Για να τελειώνουμε. Δηλαδή τα χρόνια περνάνε. Δηλαδή αυτό που με ενδιαφέρει είναι οι νέες γενιές. Δεν με ενδιαφέρει ο συνταξιούχος βλάκας, ας πούμε, που ψηφίζει Καραμαλή. Εντάξει. Και τον αθώει από αυτή την αθλιότητα που έκανε. Από αυτό το πολύ νεκρό έγκλημα που έκανε. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Πώς το λένε? Συμφωνώ μαζί σου και δεν απαξιώνω την τεράστια αθλιότητα. Ωραία. Είτε είναι Νέα Δημοκρατία, είτε είναι ΣΥΡΙΖΑ ή οποιοδήποτε άλλο. Όχι. Πάμε στην Αίγυπτο. Και άλλοι το ίδιο είναι, μην νομίζεις. Όχι, είναι γνωστό. Όλοι τους είναι ένα και το αυτό. Πάμε στην Αίγυπτο. Το κατεστραμμένο κομμάτι, το κατεστραμμένο και καταστροφικό κομμάτι δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Εμένα με ενδιαφέρει το 1/10 της κοινωνίας, πρώτα απ' όλα. Το 1/10 της κοινωνίας, το οποίο προσπαθεί να σταθεί στα πόδια του και δεν ξέρει τι πρέπει να κάνει. Είναι το πλέον υγιές κομμάτι, γιατί είναι το πιο ευσυνείδητο. Αν δεν έχουν διαλυθεί τα πάντα, κατά τη γνώμη μου, την ταπεινή έτσι, είναι ότι επειδή υπάρχει το 1/10, 1/8, πάντως αυτό το τμήμα της κοινωνίας,
το οποίο προσπαθεί να δράσει με κάποια ευσυνειδησία στην καθημερινότητά του, στη δουλειά του, στις συναλλαγές του. Γι' αυτό δεν έχουμε διαλυθεί τελείως. Πρώτα απ' όλα λοιπόν με ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι, το οποίο μπορεί να είναι αποπροσανατολισμένο, έτσι, μπορεί να είναι απογοητευμένο, μπορεί να μιμείται σε ένα βαθμό, ας πούμε, αυτά που βλέπει, εντάξει, αλλά πάντως είναι το πιο υγιές κομμάτι. Αυτό το κομμάτι με ενδιαφέρει πρώτα απ' όλα και μετά με ενδιαφέρει επίσης ένα μεγάλο κομμάτι της νεολαίας, η οποία είναι σε αυτή τη τέτοια κατάσταση. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να κινητοποιηθούν από μόνοι τους. Ούτε έχεις τις δυνάμεις να τους κινητοποιήσεις. Αυτό που μπορείς να κάνεις πρακτικά, επειδή με ρωτήσεις πρακτικά, είναι οι κάποιες χιλιάδες άνθρωποι που αισθάνονται σαν και εμάς να βρεθούν και να παίρνουν πρωτοβουλίες πρακτικότατες σε πράγματα τα οποία μπορούν να κάνουν και τα οποία τους ενδιαφέρουν προσωπικά. Πώς βρίσκονται οι χιλιάδες νέοι, αυτούς που εσύ και εγώ και όλοι μας θέλουμε να μπουν μπροστά και να μοιράσουν αυτό που έχουν στο μυαλουδάκι τους, αυτό που δεν έχει σαπίσει και στους άλλους τους σαπισμένους. Που εγώ, σε αντίθεση, αγαπητέ μου Σωτήρη, δεν θέλω να τους παρατήσω, διότι είναι ο πατέρας και η μάνα μας που απλά βλέπει το θηρίο της τηλεόρασης και μόνο και φοβάται και τρέμει και λέει να μπορώ να πάρω μια σύνταξη, να βοηθήσω τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου και να πάμε πιο κάτω. Μην τους απαξιώνουμε, γιατί εγώ έχω πει πολλές φορές, οι προηγούμενες γενιές έχουν κάνει λάθη, αλλά οι νέοι μιμούνται τα κακά παραδείγματα. Αυτοί που όμως είχαν τα κακά, είχαν και καλά, μόνο που αυτά τα καλά δεν έρχονται στην επιφάνεια. Εγώ δεν είπα σε κανένα να παρατήσει τη μάνα του και τον πατέρα του. Ακριβώς το αντίθετο λέω. Και ένα βασικό στοιχείο είναι ότι θα πρέπει, μιας και μιλάμε για καθημερινότητες, έτσι, και νοοτροπίες, είναι πρώτα απ' όλα ο σεβασμός απέναντι στους γονείς και η αγάπη προς τους γονείς. Εγώ δεν είπα σε κανένα να παρατήσει τη μάνα του και τον πατέρα του. Κοινωνιολογικά μίλησα. Για αυτό το κομμάτι της κοινωνίας που το θεωρώ σάπιο. Αντιθέτως πρέπει να αγκαλιάσει τη μάνα του και τον πατέρα του. Για να μπορέσει να ξανααποκτήσει κάποια συνοχή, αυτό που λέγεται η οικογένεια, και το οποίο διαλύεται κάθε μέρα, έτσι. Βλέπουμε τι γίνεται. Το κύτταρο της κοινωνίας. Ακριβώς. Συμφωνούμε. Ακριβώς. Απλά η ένστασή μου είναι, αν τους παρατήσουμε, αυτούς που, όπως ανέφερες, ζητώ συγγνώμη αν δεν το μεταφράσα σωστά, είναι σαπισμένοι, θα σαπίσουν και το ζωτικό κομμάτι της νέας γενιάς και όχι μόνο. Αν θέλει το ζωντανό κομμάτι να παραμείνει ζωντανό, δεν πρέπει να κάνει παρέα με... Πώς το λένε παρέα? Δεν πρέπει να ζει μέσα σε ένα σάπιο περιβάλλον. Πρέπει να αναπνεύσει ελεύθερα. Δεν μπορείς να παραμείνεις ζωντανός όταν μένεις μέσα σε ένα χώρο ο οποίος είναι αρρωστημένος. Είναι πολύ απλό. Θα αρρωστήσεις και εσύ κάποια στιγμή. Δεν γίνεται. Είμαστε ήδη αρρωστημένοι. Ωραία. Ακόμη και αν δεν το καταλαβαίνουμε. Αν θέλεις να σώσεις την υγεία σου, τέλος πάντων, μην κάνεις παρέα με αρρώστους. Πώς το λένε? Αυτό που αναφέρω και ζητώ συγγνώμη και σταματάω τις παρεμβάσεις είναι... Φύγε από αυτό το περιβάλλον. Σαν προσωπικό παράδειγμα. Ναι. Οι άλλες γενιές, αλλά και οι νέες γενιές, χρειάζονται ένα περιβάλλον όπου θα γνωρίσουν την αλήθεια, τη δική σου αλήθεια, την αλήθεια της Ελένης και πολλές άλλες αλήθειες, τις επιμέρους αλήθειες. Ανέφερες για τα κινήματα, τις πρωτοβουλίες. Όμως εγώ θα είμαι ο κακός της υπόθεσης και θα πω, πρωτοβουλία την έχουν κάνει κι άλλοι και από τις εκείνες τις άλλες, την αντίπαλη, την άλλη όχθη, και έμειναν εκεί. Εμείς τι θα κάνουμε διαφορετικό για να πραγματώσουμε αυτό που θέλησες όλοι μας, να φέρουμε το υγιές κομμάτι της κοινωνίας μας να αναλάβει τα ενία. Για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να μην αρρωστήσουν, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να αποκοπούν όσο μπορούν από ένα αρρωστημένο περιβάλλον. Ένα, το κρατούμενο. 2, θα πρέπει να βρεθούν μεταξύ τους. 2. Πολύ σημαντικό. Πού να βρεθούν? Οπουδήποτε.
Πουδήποτε. Σήμερα το να βρεθείς με κάποιον είναι τεχνικά μια πάρα πολύ εύκολη υπόθεση. Μπορείς να επικοινωνήσεις μέσω του διαδικτύου με ένα σωρό ανθρώπους. Συγγνώμη, επειδή με ενδιαφέρει το πρακτικό κομμάτι. Πρακτικά μιλάω. Σας βρήκα ναι. μέσα από το Facebook. Το ένζυμο το είχα ακούσει, αλλά δεν το είχα ψάξει. Τα προφίλ με τα οποία είμαστε φίλοι μου έδωσαν το έθισμα και σας γνώρισα ουσιαστικά. Ωραία. Άρα ο μεγάλος αδελφός έκανε και ένα καλό. Γνωριστήκαμε. Ωραία. Υπάρχουν τόσοι άξιοι εκεί μέσα που απλά δεν σας ξέρουν, δεν τους ξέρουν και πρέπει να γνωριστούμε, να ενωθούμε και να μην μείνουμε στις προκηρύξεις, στις διατυπώσεις, αλλά να κάνουμε πράξη τα θέλω μας. Ωραία. Αυτό λέω, δεν διαφωνούμε. Άρα λοιπόν συμφωνούμε. Άρα πρακτικά, πρώτον, σπάνια όσο μπορούν από ένα αρρωστημένο περιβάλλον. Δεύτερον, έρχονται σε επικοινωνία. Και τρίτον, βρίσκονται μεταξύ τους ζωντανά έτσι. Και κουβεντιάζουν τι μπορούν να κάνουν. Τι τους ενδιαφέρει. Εγώ δεν λέω να πάρουν φοβερές και τομερές πολιτικές πρωτοβουλίες. Δεν μιλάω καν μόνο για πολιτική έτσι. Ή κυρίως για πολιτική. Εγώ μιλάω για πράγματα που ο καθένας μπορεί να κάνει. Τι του αρέσει να κάνει. Πού έχει ταλέντο. Σε τι έχει δυνατότητες. Σε τι έχει κλήσεις. Μπορούν να φτιαχτούν τέτοιες ομάδες ενδιαφερόντων. Και να πάρουμε πρωτοβουλίες για ένα σωρό πράγματα. Αυτά είναι πρακτικότατα ζητήματα. Τώρα το πώς λεπτομέρως θα το κάνει ο καθένας δεν το ξέρω. Έτσι δεν είναι. Επέτρεψέ μου να αναφέρω στους φίλους θεατές, είτε από το Facebook είτε τους ανθρώπους που κατά λάθος βρεθήκαν εδώ, σε μια αναφορά σου στο βιβλίο «Η έχρωμη παγκόσμια επανάσταση» του Oswald Spengler, ζητώ συγγνώμη για το λάθος μου, αναφέρεις για μια φιγούρα που τυχαίνει να είναι στη Λευκή Φυλή, σε συγκεκριμένα γεωγραφικά πλαίσια, στον λεγόμενο δυτικό κόσμο, που έχει καταδείξει να είναι ένας πλαδαρός αποτυχημένος να αναγνωρίσει την όποια πραγματικότητα. Αποδέχεται και ενσωματώνει και δια της βίας τις όποιες φυλές από οποιαδήποτε γεωγραφική θέση του πλανήτη, να τους εντάξει, να τις ενσωματώσει και να κάνει κτήμα τα κοινά δικαιώματα, τις κοινές αξίες. Κοινές αξίες δεν πρόκειται έτσι. Τους δίνει το δικαίωμα να γίνει πολίτης σε μια χώρα που δεν τους ανήκει. Αυτό το πλαδαρό πλασματάκι νομίζει ότι θα ζήσει και θα είναι, και το κάνει γιατί νιώθει ανθρωπιστής. Νομίζω ότι η στάση του και η συμπεριφορά του δεν έχει σχέση με κανένα ανθρωπισμό. Έχει σχέση με έναν δηλαδή θα προκύψει ανθρωποφαγία. Στην επόμενη στιγμή, δεκαετία, πενταετία, οι άλλες φυλές θα τον εξαφανίσουν διαπαντός. Γι' αυτό μιλάει, νομίζω, ή κάνω λάθος, ένα από και πρόσφατα εκδοτικά συμπονήματα. Τι θα πεις εσύ, Ελένη? Δεν τα πω εγώ. Πες, ήταν λίγο απότομη μετάβαση νομίζω. Ναι. Συμφωνούμε, αναγνωρίζετε το τι συμβαίνει. Μπορείτε να μεταφέρετε αυτό που συμβαίνει σε αυτούς που το μοιράζονται, αλλά και σε άλλους που δεν ξέρουν ότι δεν έχουμε χρόνο να πάρουμε ανάσα. Πρέπει να σταματήσουμε την παρακμή, να πηγαίνουμε προς την καταστροφή. Για να σταματήσουμε την παρακμή πρέπει να παρακμάσουμε πρώτα τελείως. Πιθανόν να ισχύει και αυτό. Μπορεί να ισχύει και αυτό. Πάντως σε αυτή την περίοδο, πέρα από αυτά που είπε Σωτήρη, εγώ θα έλεγα, και ειδικά απευθυνόμενοι σε νεότερους, μην δεχτείτε να πουλήσετε την ψυχή σας. Βρείτε την ψυχή σας, δηλαδή αυτό που παλεύουμε όλοι είναι το τελευταίο προπύργιο, δεν είναι το οικονομικό, δεν είναι η ψυχή. Ποιος είμαι και δεν την πουλάω σε κανέναν. Και την ψυχή δεν μπορούν να μας την πάρουν. Αλλά πρέπει να ξέρουμε ποιοι είμαστε, πρέπει να επαναστατήσουμε όλο αυτό που λέγαμε κατά του εαυτού μας, κατά της
πραγματικότητας της νεοελληνικής που πραγματικά μας φθείρει, μας απίζει, μας κάνει να βλέπουμε το σκοτάδι παντού, ότι δεν υπάρχει έξοδος. Δεν είναι ένας από τους συνειρμούς των εκδόσεων έξοδος ήταν και αυτός. Να βρούμε την έξοδο, γιατί σίγουρα υπάρχει, δεν ξέρω πόσο μακριά είναι, αλλά μία από τις προϋποθέσεις είναι να μην πουληθούμε και να μην απογοητευτούμε. Συνεχίζουμε. Ο καθένας κάνει αυτό που έχει την κλίση, που έχει το ενδιαφέρον, προχωράει, δεν πτωείται με τίποτα. Η προσπάθεια που γίνεται από όλα τα κανάλια είναι ότι είσαι ένα τίποτα, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, ό,τι και να κάνεις είναι καταδικασμένο, είσαι μόνος σου, είσαστε 10, είσαστε 100, δεν μπορείτε να αλλάξετε καμία κατάσταση. Αυτό είναι ψέμα. Η αλήθεια είναι ότι θέλουν να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι είμαστε αδύναμοι. Γιατί αυτοί είναι αδύναμοι, παρόλο που φαίνονται δυνατοί. Αν χάσουμε την ψυχή μας, έχουμε τελειώσει. Δηλαδή να μην πουλήσω την ψυχή μου. Μου δίνουν πολλά. Ναι. Πάρα πολλά. Και έχω πολλές ανάγκες. Να μην το κάνω. Τι μου δίνεις εσύ, Ελένη? Η προσφορά είναι πολύ δυνατή. Δεν μπορώ να αντέξω. Τη δικιά μου ψυχή. Να παλέψω. Ο καθένας, αν δεν πουλήσει την ψυχή του, θα βρει την άλλη ψυχή δίπλα του, που δεν έχει πουληθεί. Πρέπει να αντέξει όμως. Πώς μπορεί να αντέξει κάποιος? Οι προσφορές είναι τεράστιες. Αν θέλει θα αντέξει. Μέχρι τελικής πτώσεως. Έχεις κάποιες συμβουλές για τους αδύνατους? Γιατί ανήκω στους αδύναμους. Δεν έχω τη δύναμή σου. Τρέμω, έχω ανάγκες και μου δίνουν λίγα ή πολλά. Και σκέπτομαι να τα πάρω. Και αύριο? Αύριο θα βρω κάποιον άλλον. Να μου δώσει κι άλλα. Δεν με ενδιαφέρεις τότε. Είμαι σαπισμένος. Δεν με ενδιαφέρεις. Άμα θέλεις να το κάνεις αυτό το πράγμα, σου πω. Άρα ψάχνεις. Να σε βοηθήσω. Άμα κάποιος μου λέει, όχι εσύ προσωπικά, έτσι. Ναι. Αλλά αν κάποιος μου λέει. Δώστε μας το παράδειγμά σας. Έξω υπάρχει τόση ανησυχία, ναι, τόση αβεβαιότητα. Και αν μας δώσουν, μας κάνουν στάρ για λίγα λεπτά να φανούμε στο πανί και να γίνουμε διάσημοι στο μικρό κρατήδιο της Μπανανίας. Θα το κάνουμε. Εσείς τι μας δίνετε? Τι μας δίνετε εσείς? Τίποτα από αυτά που θέλετε. Ξέρεις, αγαπητή Ελένη, τι θέλω? Τα ίδια που θέλεις κι εσύ. Εμείς δεν έχουμε καμία διάθεση Τους διώχνω όλους αυτούς. να εξαγοράσουμε κανέναν. Όλο αυτό δεν το θέλω. Θέλω την αλήθεια σας και την αλήθεια των άλλων που τη μοιραζόμαστε όλοι μας. Τι είναι η αλήθεια? Πες μου τι είναι αλήθεια. Γιατί εγώ δεν ξέρω. Το έχει ρωτήσει και κάποιος άλλος αυτό, Έχεις ξεχάσει γι' αυτό. Αλήθεια. Το έχει ρωτήσει και κάποιος άλλος αυτό. Ποιος? Παλιά, πριν από 2.000 χρόνια. Ποια είναι η αλήθεια? Είσαι παιδί. Ποια είναι η αλήθεια? Αυτός που είχε απέναντί του και το ρώτησε. Αλλά ποια είναι η δική σας αλήθεια? Συνεχίστε τη δική σας αλήθεια. Παρεμβαίνω για να... ναι, εγώ όταν λέω αλήθεια, πέρα από το Σοκράτη, πέρα από τον παλιό που ρώτησε τι είναι αλήθεια, και έκανε τον άλλο να καταλάβει ότι ήξερε ποια είναι η αλήθεια, αλλά την είχε ξεχάσει, είναι να μην ξεχάσω. Αλήθεια. Αλφα στερητικό και λύθη. Η προσπάθεια όλη αυτή είναι μια προσπάθεια
ενάντια στη λύθη, για να βρούμε την αλήθεια. Είναι η ανάσυρση φωνών, ψυχών, ανθρώπων που δεν πουλήθηκαν. Τους έχουμε ξεχάσει, θέλουμε να τους ξεχάσουμε, μας κάνουν να τους ξεχάσουμε. Είναι η φωνή μας, είναι με έναν τρόπο και είμαστε η φωνή τους πια. Και ελπίζουμε να μην φημωθεί, να μην ξεχαστεί, να μην χαθεί. Δεν θα χαθεί. Αλλά με έναν τρόπο το κρατάμε ζεστή αυτή τη φλόγα, πώς να το πω. Ούτε κάτι μεγάλο κάνουμε, ούτε κάτι μικρό. Κάνουμε κάτι πολύ σημαντικό, γιατί το πιστεύουμε. Ενάντια στη λύθη. Νομίζω το έχουμε ξαναπεί ή το έχουμε γράψει. Αυτή είναι η αλήθεια. Όλα γύρω-γύρω αποσκοπούν στο να ξεχάσουμε ποιοι είμαστε, πού πάμε, τι θέλουμε, να λογοτομηθούμε πανταχώθεν, και ειδικά οι νεότεροι. Αυτός είναι ο κίνδυνος. Γι' αυτό και τα σχολικά εγχειρίδια και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τα κανάλια έχουν όλα αυτά τα γυαλιστερά μιας χρήσης, μιας στιγμής, γίνε διάσημος, γίνε γνωστός, κάνε αυτό και θα είσαι ο καλύτερος του χωριού. Ποιος είναι? Δεν ξέρω. Ή νομίζεις ότι ξέρεις, αλλά δεν ξέρεις. Ένας νέος πρέπει κάποια στιγμή να κάνει αυτή την ερώτηση. Ποιος είμαι? Και να ψάξει. Και αν πάει πίσω, και αν πάει, θα βρει την απάντηση. Την έχουμε την απάντηση μέσα μας. Απλώς δεν μας αφήνουν δεν μας αφήνουν. Αλλά και εμείς δεν τους δίνουμε το δικαίωμα να μην μας αφήνουν. Κάνουν μέχρι εκεί που εμείς τους επιτρέπουμε. Έχουμε περισσότερη δύναμη από όσοι νομίζουμε. Και το ξέρουν αυτό. Και γι' αυτό πολεμούν. Πρέπει και εμείς να πολεμήσουμε με το δικό μας τρόπο. Είναι πολλά αυτά που θέλω να πω, αλλά τώρα δεν... Πώς πολεμάμε τη λύθη για να βρούμε την αλήθεια? Εγώ επιμένω. Όλα αυτά γιατί που το έχουν καταφέρει. Οι αδύναμοι έχουν γίνει δυνατοί γιατί μας έχουν επιβάλει τη λύθη. Πώς την πολεμάμε? Όλα αυτά που είπαμε είναι τρόποι ενάντια στη λύθη. Απόφαση να φέρουμε στην επιφάνεια την αλήθεια, λοιπόν. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι μην μας φάει το σαράκι της παραίτησης. Είναι αυτό που είπε η Ελένη, το σύστημα προπαγανδίζει παραίτηση. Και το έχει πετύχει. Ακριβώς, σε μεγάλο βαθμό. Και προπαγανδίζει και τρόπους διαφυγής, ψευδοδιαφυγής, ναρκωτικά κτλ. Ας πούμε, οπαδικά με ομάδες κτλ. Ας πούμε. Ειδονές, πρόσκαιρες. Ναι. Όλα αυτά. Ναι. Και ψευδοκοινότητες δηλαδή. Έτσι, συμμορίες, οι νεανικές συμμορίες είναι τέτοιο παράδειγμα. Ψευδοκοινότητες που ο άλλος αισθάνεται αποδοχή από τους άλλους, ας πούμε, επειδή κάνουν το ίδιο πράγμα. Ο στόχος του καθεστώτος είναι πολύ απλά να σπάσει την ένταση σε συμμορίες. Ούτως ή άλλως ζούμε σε ένα σύστημα πανσημμοριτισμού, έτσι, δηλαδή έχουμε συμμορίες από την κορφή, οι οποίες πρέπει να διηγηθούν στη βάση.
Αυτό τι είναι τώρα, αυτές οι νεανικές συμμορίες αυτό το πράγμα κάνουν, αυτό το ρόλο παίζουν. Όταν θα έχουν διαλύσει τελείως το κοινωνικό ιστό, θα έχουμε συμμορίες. Θα έχουμε τη συμμορία της γειτονιάς, τη συμμορία της απέναντι γειτονιάς, τη συμμορία της συνοικίας, τη συμμορία της περιφέρειας, όλο αυτό το πράγμα. Έτσι. Ούτως ή άλλως, ο στόχος είναι αυτή η χώρα, ας πούμε, να γίνει ένα σταυροδρόμιο, ας πούμε, και έχει γίνει ήδη, δηλαδή ναρκωτικών, μαύρου χρήματος. Νομίζω έχουμε το μεγαλύτερο φορτίο ναρκωτικών είχαν πιάσει πριν από μερικά χρόνια. Αυτό που πεθάνουν και οι μάρτυρες, άρχισαν να πεθαίνουν εντελώς τυχαία, ύστερα από τον άλλον. Που δηλώνει και τι οικονομικούς ηθήνοντες έχουμε, δηλαδή δεν έχουμε κανένα αστική τάξη. Έχουμε μια λούμπεν πλουτοκρατία. Δεν είναι κανένα αστική τάξη αυτό το πράγμα, έτσι. Αυτό το πράγμα θέλουν να κάνουν. Οπότε η νεολαία θα είναι σε αυτή την κατάσταση. Σε συμμορίες, σε οπαδικά, ναρκωτικά, τσόντες, θα ακούνε αυτά τα τραπ, μουσική τραπ κτλ. Είναι πλήρες διάλυση. Αυτό που προτείνουμε εμείς είναι ακριβώς ο αντίποδας. Δηλαδή να φτιαχτούν μικρές ομάδες ανθρώπων με κοινά ενδιαφέροντα που θα πατήσουν πάνω στις αξίες του ελληνισμού. Ο καθένας κάνοντας αυτό που του αρέσει. Αυτό είναι πρακτικότατο πράγμα. Δεν χρειάζεται να αγγλιάσουν όλη τη χώρα. Μικρές καταστάσεις. Και λίγοι, ας πούμε, για να μπορούν και να συνεννοούνται. Αν αυτό το πράγμα δουλέψει, φτιαχτούν ένα σωρό πρωτοβουλίες ανθρώπων, νομίζω ότι τότε φτιάχνεις ένα πραγματικό κίνημα. Είναι μια πραγματική κίνηση βάσης. Και τότε, συγγνώμη που διακόπτω, κάποια στιγμή οι δρόμοι μας θα συναντηθούν. Βέβαια, εννοείται. Δεν χρειάζεται να ανησυχούμε πώς θα συναντηθούμε, πώς θα βρω τους άλλους. Αν ο καθένας παραμένει στη θέση του ακλόνητος, μαζί με την ψυχή του εννοώ ακλόνητη, με τους μικρούς κύκλους ο καθένας που συνεργάζεται, πορεύεται, κάποια στιγμή οι δρόμοι μας θα συναντηθούν. Εκ των πραγμάτων. Πότε θα έρθει αυτή η κάποια στιγμή? Πότε θα έρθει? Δεν ξέρω. Θα έρθει. Εγώ είμαι ανυπόμονο. Δεν γίνεται να είσαι ανυπόμονος, γιατί αυτά θέλουν υπομονή. Θα έρθει. Πόσο υπομονή? Δεν ξέρω. Όσοι χρειαστεί. Όσοι χρειαστεί. Όσοι χρειαστεί. Η ουσία είναι να μην παραδώσουμε τα όπλα της ψυχής μας, το ξαναλέω. Και η στιγμή θα έρθει. Μπορεί εγώ να μην το ζήσω, δεν ξέρω. Γιατί να μην το ζήσετε, Σωτήρη και Ελένη? Όχι, το λέω ότι είμαι διατεθειμένη να συνεχίσω μέχρι σε σχάτων. Επιτρέψτε μου, μου θυμίζει κάποιον γνώστη των πραγμάτων που μου ανέφερε τα επόμενα 100 έως 200 χρόνια ξέχνατο. Δεν μπορώ να πω. Πού το ξέρει δηλαδή αυτός? Δεν μπορώ να πω. Πώς μπορεί να το προκαθορίσει? Έχει την υπομονή να περιμένει την ώρα να συναντηθούμε. Γιατί δεν πρέπει να δούμε, να εξετάσουμε το ενδεχόμενο, μήπως έχει έρθει αυτή η ώρα? Ναι, θα το είχαμε καταλάβει. Πώς δεν το είχαμε καταλάβει? Θα είχαμε και... Μπορεί και να είναι κι άλλοι. Θα το καταλάβουμε αυτό. Πώς να το καταλάβουμε? Σας γνώρισα μέσα από το Facebook. Ναι. Μέσα από ένα προφίλ μα έτσι έγινε. Ωραία. Αυτό το προφίλ μοιραζόμουν κοινά πιστεύω, κοινά θέλω. Όλο αυτό το υγιές κομμάτι της κοινωνίας που πρέπει να αναδυθεί και να μπει μπροστά και να οδηγήσει και τους απισμένους. Εδώ είναι η ένστασή μου, αλλά δεν υπάρχει ένσταση. Έτσι. Πώς θα γίνει αυτό? Εσείς λέτε να περιμένουμε τα μικρά ριάκια να δημιουργήσουν τον υπόγειο χήμαρο. Πώς αλλιώς μπορεί να γίνει? Συγχωρέστε με, υπάρχουν ήδη τα χιλιάδες ριάκια, πολιτιστικοί σύλλογοι. Θα μου πείτε, έχουν διασυνδέσεις στο πολιτικό κατεστημένο. Ναι, έχουν. Αλλά αυτοί που τις συγκροτούν, χοροδίες, αυτά που ανέφερες όλα, άνθρωποι που ασχολούνται με το υγιές κομμάτι της μουσικής και όχι με την τραπ που δεν είναι καν μουσική. Υπάρχουν χιλιάδες πρωτοβουλίες, προτάσεις εκεί έξω που κάποιες από αυτές το σύστημα τις βγάζει και να λέει εντάξει, δεν είμαστε και τελείως μπόθρος, είμαστε μισοϊπόνομος, αλλά υπάρχει και κάτι. Αυτές οι χιλιάδες προτάσεις, αν συνενωθούν, γιατί θα πρέπει να αναγκαστούμε να περιμένουμε
κάποια στιγμή, κάποτε. Όχι, ίσως δεν το είπα καλά. Είπα ότι θα γίνει, δηλαδή ίσως ένας από τους τρόπους, και εμείς προσπαθούμε να γνωρίσουμε κάποιους που συμφωνούμε στις βασικές μας αρχές. Συνεργαζόμαστε με επίσης πολύ αξιόλογους ανθρώπους που τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη αυτή την αγαστή συνεργασία τόσα χρόνια. Ο καθένας από τη μεριά του, είτε γράφοντας άρθρα, είτε μεταφράζοντας, είτε στα γραφιστικά, ένα σωρό που μου έρχονται στο μυαλό αυτή τη στιγμή. Και εμείς αναζητούμε ανθρώπους να μοιραστούμε, να κάνουμε τη διαδρομή μαζί, με αυτούς τους στόχους που έχουμε. Δεν περιμένω να έρθουν, και εγώ τους ψάχνω. Αλλά δεν έχω και την ανυπομονησία αυτή που είπες προηγουμένως, δηλαδή ότι πότε θα γίνει και πότε θα αυτό. Γνωρίζω, ή μάλλον από ό,τι βλέπω, ότι η κατάσταση έτσι όπως είναι δεν είναι πολύ εύκολη. Γι' αυτό το είπα. Ότι όταν όλα σε σπρώχνουν στην παραίτηση, οφείλεις να αντέξεις και να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που θέλεις και που σου αρέσει, με στόχο φυσικά την πρόθεση του κοινού καλού. Αυτό εννοώ, και του ελληνισμού που λέμε. Όχι να κάνω αυτό που μου γουστάρει, με την έννοια αυτή που ακούμε σήμερα. Χρειαζόμαστε δικές μας δομές, δηλαδή, αυτό πολύ απλά. Ποιες είναι οι δικές μας δομές? Δικές μας δομές. Για να φτιαχτεί ένα εθνικό κίνημα. Αυτό χρειαζόμαστε. Η Ελένη ανέφερε... Αυτό που λες για πολιτιστικούς συλλόγους δηλαδή και τα λοιπά, καλά, φαντάζομαι δεν εννοείς τους πολιτιστικούς συλλόγους της κάτω Αχλαδιάς, ας πούμε, που είναι για να βγάλει τη Γουρουνοπούλα στο πανηγύρι. Μιλάω για αυτούς που κάνουν τζερτζελέ. Ναι. Υπάρχουν χιλιάδες εκεί έξω, ναι. Έτσι, που απλά μπορεί να είναι ο ένας στον ίδιο νόμο και να μην ξέρει την ύπαρξη του άλλου. Ωραία, πρέπει να τη μάθει. Και όλοι αυτοί κάνουν ένα μικρό ή μεγαλύτερο έργο που είναι τόσο απαραίτητο για τις μικρές κοινωνίες. Είναι αυτοί που είπες εσύ, αγαπητέ Σωτήρη, αυτοί που κάνουν τη δουλειά για όλους τους άλλους που είναι οι κακομοίριδες και οι κοπρίτιδες. Προσβάλλω και τα αγαπητά μας χιλιά. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω, και συγχωρέστε με τις παρεμβάσεις, είναι, είπες Ελένη ότι στο περιοδικό σας υπάρχουν οι συνεργασίες αγαθής μορφής, να το πω έτσι. Άνθρωποι που φέρνουν τα άρθρα σας για να τα δημοσιεύσετε. Γραφίστες που προσφέρουν εθελοντικά έργο. Τους έχετε δίπλα σας αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, αυτό εννοούσα, είναι τα μικρά αριάκια που υπάρχουν εκεί. Και οι άνθρωποι αυτοί, οι γραφίστες όπως αναφέρες, χωρίς να μην πω, προσφέρουν στο δικό σας έργο, που το μοιράζονται το δικό σας όραμα. Άρα, συγχωρέστε με, αυτό μιλάω. Ήδη δίπλα σας υπάρχουν χήμεροι, ηριάκια, που περιμένουν να δημιουργηθεί, κάποιος να βάλει, ή πολλοί να βγάλουν τη φωτιά, να ανάψει και να μας ζεστάνει όλους. Συγχωρέστε με για όλα αυτά τα περίεργα που αναφέρω, αλλά έχω την αίσθηση ότι υπάρχουν εκεί έξω όλοι αυτοί που ψάχνουμε, και κοινή συναισθημένη, κοινός τόπος δεν υπάρχει. Δηλαδή, εγώ σας γνώρισα μέσα από το προφίλ. Τυχαία. Τελείως τυχαία. Αν όμως αφήσουμε τη ζωή μας, τη θέλησή μας στην τύχη, το ξέρετε καλύτερα εσείς από αυτό, γιατί τίποτε δεν δουλεύετε στην τύχη, συντονίζεστε με τους συνεργάτες σας, δεν θα προκύψει αυτό που είναι ποθούμενο. Σημαίνει, αυτές οι πρωτοβουλίες ασφαλώς υπάρχουν, έτσι. Το γεγονός όμως ότι τα πράγματα είναι έτσι όπως είναι, σημαίνει πως δεν είναι αρκετές. Θέλουμε πάρα πολλές πρωτοβουλίες για να φτιάξουμε ένα κίνημα. Όταν λες δεν είναι αρκετές... άμα ήταν αρκετές δεν θα είχαμε αυτή την κατάσταση. Σου ανέφερα... Θέλουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Θέλουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Τόσα, αλλά με όποιες μορφές. Θέλουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Απλά δεν τους ξέρουμε, αλλά πρέπει να τους αναζητήσουμε. Ωραία. Είναι εκεί χιλιάδες εκεί έξω. Ωραία.
τους αναζητούμε κι εμείς, μας αναζητούν και αυτοί, ο ένας αναζητεί τον άλλον. Άρα το σημαντικό, από τους ήδη υπάρχοντες που κάνουν κάποια πράγματα. Αλλά θέλω να πω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι σε παρόμοια κατάσταση με τη δικιά μας και οι οποίοι θα πρέπει να συντονιστούν μεταξύ τους. Ο τρόπος για να συντονιστούν μεταξύ τους ήταν να τους πω προηγουμένως, να έρθουν σε επικοινωνία, να γνωριστούν και να δουν τι μπορούν να κάνουν. Στο δικό τους τον τομέα, σε αυτό που τους αρέσει. Αυτές οι πρωτοβουλίες είναι οι δομές. Έχω δώσει και μια ονομασία, δομές τώρα. Κανένα πρόβλημα. Πες το πώς θέλεις. Ωραία, δομές. Πες το πώς θέλεις. Αν αναπτυχθεί αυτό το πράγμα, τότε μιλάμε στα σοβαρά για τη δημιουργία ενός κινήματος. Καταρχάς έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα υπόψη μας, τα οποία μας δείχνουν πώς δεν μπορείς να φτιάξεις ένα κίνημα. Έτσι. Πώς δεν μπορείς να φτιάξεις ένα κίνημα. Δηλαδή, τι εννοείς? Δηλαδή, ένα σώρο αποτυχημένες προσπάθειες, τώρα δεν θέλω να αναφερθώ σε οργανώσεις. Όχι, την ουσία. Δεν είναι δύσκολο να καταλάβει κανείς τι εννοώ, έτσι. Που μας έχουν δείξει τι δεν πρέπει να κάνουμε. Ωραία, καταλαβαίνω. Δηλαδή, ένα σώρο αποτυχημένες καταστάσεις, ας πούμε. Έχουμε επομένως μια πολύ καλή δέσμη μαθημάτων για το τι πρέπει να αποφύγουμε. Έτσι, ένα το κρατούμενο. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να έχουμε θετική συνεισφορά. Να δούμε, αποφεύγοντας όλα τα αρνητικά διδάγματα, τι θετικό μπορούμε να κάνουμε. Τι θα πρέπει να αποφύγουμε πρώτα-πρώτα. Αυτό. Και συγγνώμη που παρεμβαίνω. Ναι, φυσικά κάνεις και παρεμβαίνεις. Εφόσον λοιπόν έχουμε αυτά τα διδάγματα τα αρνητικά, έχουμε μια πρώτη καλή αφετηρία. Μπορεί να μην ξέρουμε ακριβώς τι θέλουμε να κάνουμε, αλλά τουλάχιστον μπορούμε να δούμε τι δεν πρέπει να κάνουμε. Μετά πρέπει να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αν λοιπόν αυτό το πράγμα γίνει σε ένα σώρο τομείς, σε εκατοντάδες τομείς, τότε έχεις πραγματικά τη δημιουργία ενός κινήματος. Το κίνημα δεν δημιουργείται με το να φτιάξεις μια πολιτική οργάνωση. Δεν είναι κατά του να φτιάξεις μια πολιτική οργάνωση, έτσι, για να το ξεκαθαρίσω. Αλλά δεν γίνεται έτσι το πράγμα. Και να βάζεις μέλη, ας πούμε, γίναμε, ξέρω εγώ, από τόση, ας πούμε. Δεν καταλήγει πουθενά. Ούτως ή άλλως η λύση δεν μπορεί να έρθει μέσα από τους μηχανισμούς του συστήματος. Τώρα να κοροϊδευόμαστε και να μπει στη Βουλή δεν καταφέρνεις τίποτα, ας πούμε. Απλώς θα γίνεις κάπου γνωστός. Αυτή τη φορά μπήκες, μετά μπορεί να μην μπεις, μετά μπορεί να ξαναμπείς με ένα πιο αυξημένο ποσοστό. Αλλά αυτό το πράγμα, το σύστημα δεν είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να μπορεί να ανατραπεί. Έχει τελειώσει αυτή η ιστορία. Το ίδιο το σύστημα μάλιστα πλέον καταπατά το Σύνταγμα. Εδώ και 14 χρόνια, δηλαδή από τότε που ξεκίνησε αυτή η κρίση, που ξέσπασε μάλλον, γιατί ξεκίνησε πολύ πολύ νωρίτερα, που ξέσπασε αυτή η κρίση δίχως τέλος, που βιώνουμε μέχρι σήμερα, το καθεστώς έχει παραβιάσει το Σύνταγμα ένα σωρό φορές. Και λοιπόν τι έγινε. Άρα δεν υπάρχει, δηλαδή το ίδιο το σύστημα είναι στην παρανομία, πώς το λένε. Δεν μπορείς να το καταφέρεις αυτό το πράγμα μέσα από μηχανισμούς του συστήματος. Δεν γίνεται να το αλλάξεις το σύστημα μέσα από τη Βουλή. Είναι πολύ απλό το πράγμα. Δεν γίνεται με τις εκλογές. Όλο αυτό και οι εκλογές ακόμη πλέον σε αποκλείουν. Αν δεν τους αρέσει, σε αποκλείουν. Αυτό σου λέει ότι θα αποφασίσει ένας δικαστής για το αν το κόμμα σου, ας πούμε, ευνοεί το δημοκρατικό πολίτευμα, ας πούμε. Ωραία, λοιπόν, ο οποίος δικαστής φυσικά είναι ελεγχόμενος από άλλους. Εντάξει. Άρα δεν μπορεί να γίνει τίποτα έτσι. Άστους να σαπίζουνε. Δεν μπορείς να τους ανατρέψεις αυτή τη στιγμή. Από το να λες δεν μπορώ, τι να κάνω, δεν μπορώ να κάνω τίποτα, ας πούμε, δες τι μπορείς πραγματικά να κάνεις. Τι μπορώ. Πάντως να τους ανατρέψεις δεν μπορείς. Υπάρχει μια ρίση μιας οργάνωσης που λέγονται είναι αλκοολικοί. Ωραία. Οι οποίοι έχουν ένα ρητό, ας πούμε, και λένε Θεέ μου, βοήθησέ με να καταλάβω τι είναι στο χέρι μου, τι δεν είναι στο χέρι μου και ποια είναι η διαφορά. Λοιπόν, εμένα στο χέρι μου δεν μπορεί να ρίξω το σύστημα αυτή τη στιγμή. Δεν μπορώ να το κάνω. Θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνω, έτσι. Αλλά δεν μπορώ. Ούτε εσύ μπορείς, ούτε η Ελένη μπορεί, ούτε ο γείτονας μπορεί, ας πούμε. Άρα πρέπει να κάνω αυτό που μπορώ. Εγώ μπορώ να κάνω αυτό. Αυτή τη δουλειά έχω μάθει να κάνω.
Δεν μπορώ να κάνω μουσική, δεν μπορώ να κάνω βίντεο, δεν μπορώ να κάνω ζωγραφική, δεν μπορώ να κάνω ένα σωρό πράγματα. Αυτό πάντως μπορώ να το κάνω. Εντάξει, ίσως μπορώ να κάνω και τίποτα περισσότερο. Δεν έχω αντίρρηση. Αλλά εμάς αυτό μας αρέσει να κάνουμε και αυτό έχουμε μάθει να κάνουμε. Ο άλλος ξέρει να κάνει άλλα πράγματα. Ας τα κάνει λοιπόν. Δεν χρειάζεται να γίνει τίποτα φοβερό και τρομερό. Απλώς σηκώνεται από το καναπέ του και βρίσκει ανθρώπους με τους οποίους μπορεί να συνεννοηθεί. Πάβει να ζει όσο αυτό γίνεται μέσα σε ένα αρρωστημένο περιβάλλον που τον καταθλίβει και τον θύρει και μπορεί να το κάνει και να το ενσωματώσει τελικά, ας πούμε, και να χαθεί τελείως. Να βρει ανθρώπους, και τεχνικά σημαίνει αυτό είναι πολύ εύκολο, με τους οποίους έχει κοινά ενδιαφέροντα και να συνεννοηθεί. Αυτό το πράγμα είναι. Αλλιώς δεν μπορεί να δημιουργηθεί κίνημα. Δεν μπορεί να πατήσεις σε ένα κουμπί και να φτιάξεις κίνημα. Πώς το λένε, ούτε μπορεί να το κάνεις τεχνητά, φτιάχνοντας ένα κόμμα και λέγοντας ότι θα μαζεύω μέλη, ας πούμε, και μέχρι να γίνουν πάρα πολλές χιλιάδες. Δεν γίνεται έτσι. Ούτως ή άλλως. Τώρα δεν θέλω να πάω εκεί, ας πούμε, αλλά και η λεγόμενη χώρη, η πατριωτική κτλ. Ας πούμε, είναι 500 κομμάτια, ας πούμε. Δηλαδή, και εκεί μέσα δηλαδή να το κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει πατριωτικός χώρος, είναι κομμάτι-κομμάτι. Ο λεγόμενος, έτσι. Είναι, ας πούμε. Είναι μεγάλα εγώ και μεγάλα θέλω. Τσέπης. Ωραία, άρα λοιπόν και έτσι να πάω να το κάνεις, ας πούμε, δεν θα καταφέρεις τίποτα, ας πούμε. Εμένα, η πολιτική μου δουλειά, επειδή ήμουνα πολιτικοποιημένος, οργανωμένος πάντα, δεν ήμουν ποτέ ανοργάνωτος. Ήμουν πάντα σε οργάνωση και ενεργός, έτσι. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο δεν είναι ούτε εντάξει, πρέπει να κάνεις ένα σώρο πολιτικές δουλειές αμέσως σε μικρές οργανώσεις. Αυτό που μου αρέσει να κάνω περισσότερο και τα καταφέρνω μια χαρά είναι οι στρατολογίες. Να βάζω μέλη, πώς το λένε, να πλησιάζω κόσμο και να τον οργανώνω. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ απ' όλα. Έχω φτιάξει καταστάσεις τέτοιες, ξέρω πώς γίνονται. Δεν το κάνω πλέον. Γιατί δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα να πάω. Μπορώ να βρω να σου φτιάξω μια μικρή οργάνωση. Δεν είναι δύσκολο. Θέλει υπομονή μόνο και έναν τρόπο να κινείσαι. Και κανέναν να μην ξέρω, θα βρω. Δεν υπάρχει θέμα. Δεν θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Γιατί ξέρω ότι δεν έχει νόημα. Θα φτιάξω μια μικρή οργάνωση, θα είμαι εγώ αρχηγός, ας πούμε, ωραία, μπράβο. Και μετά θα είμαστε σε ένα χώρο, ξέρω εγώ, που είναι κατακαιρματισμένο σε 100 κομμάτια, ας πούμε, και ο ένας πάει να βάλει το μάτι του άλλου. Άσε που δεν θέλω και να έχω καμία σχέση με αυτό το χώρο, έτσι. Με ανθρώπους πολύ αξιόλογους που τους ξέρω από εκεί, φυσικά θέλω να έχω σχέση, αλλά με αυτό το χώρο δεν θέλω να έχω καμία σχέση. Εμείς δεν αντασσόμαστε εκεί, δηλαδή, πώς το λένε. Είμαστε μόνοι μας. Αλλά και έτσι με το πας, πάλι δεν θα καταφέρεις τίποτα. Ο καλύτερος τρόπος λοιπόν από το να μιζεριάζεις σε ένα πολιτικό χώρο που είναι ένα χάλι μαύρο, ας πούμε, δεν το λέω, οι ίδιοι το λένε, έτσι. Μάλιστα πολλοί λένε ότι δεν είναι χώρος, είναι, πώς το λένε, πώς είναι, αποχωρητήριο. Μου το έχουν πει άνθρωποι που είναι σε αυτό το χώρο χρόνια, έτσι. Μου έχουν πει ότι είναι αποχωρητήριο, γιατί είναι στο χώρο, έτσι. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να πω σκά αποχωρητήριο, ας πούμε, λοιπόν. Από το να ασχολείσαι μόνο με αυτή την κατεστραμμένη υπόθεση, ας πούμε, πρέπει να ακολουθήσεις μια πορεία υγείας. Η πορεία υγείας είναι να βρεις ανθρώπους που είναι σαν και εσένα υγιείς ή που θέλουν τέλος πάντων να βρουν την υγεία τους και να δεις τι μπορείς να κάνεις μαζί τους. Όχι να φτιάξεις πολιτική οργάνωση, επαναλαμβάνω. Να μπορείς να φτιάξεις μια πρωτοβουλία πάνω σε κάτι. Σε κάτι, ρε παιδί μου, που σ' αρέσει εσένα. Νομίζω δεν μπορώ να το πω πιο απλά. Αγαπητέ Σωτήρη και αγαπητή Ελένη, εγώ είδα πολύ απλά ότι επαναλαμβάνεις, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Δεν θέλουμε να κάνεις κάτι άλλο. Να συνεχίσεις, να σε έχει ο Θεός καλά, εσένα και την Ελένη, και να έχεις ζωτικότητα και δύναμη, να συνεχίσεις να εκδίδεις το ένζυμο, να αναδεικνύεις την αλήθεια, να βγαίνουν καινούργιες εκδόσεις από την έξοδο και να βρούμε επιτέλους την έξοδο και να παρατήσουμε τη λύθη, να ανακαλύψουμε την αλήθεια. Και γι' αυτό είμαστε εδώ, γιατί τη δική σας αλήθεια θέλαμε να γνωρίσουμε. Δεν μοιραζόμαστε την ίδια σκέψη, το ίδιο θέλω και τα ίδια πιστεύω.
με όποιες διαφοροποιήσεις στην έκφραση και στο ταπεραμέντο. Ποτέ δεν μιλήσαμε για κάποιον συγκεκριμένο χώρο. Αυτό που εγώ πρότεινα και ανέφερα είναι όλοι μαζί, όλοι υγιείς, αυτοί που δεν έχουν μάθει, δεν θέλουν τη στάνη, δεν θέλουν το τσέλιγκα, τον τσοπάνο, δεν έχουμε τίποτα με τους κτηνοτρόφους. Ένας απλός μεταφορά, το καταλαβαίνουμε όλοι μας. Δεν θέλουμε να είμαστε πρόβατα, ούτε κάποιοι να μας αρμέγουν. Θέλουμε να είμαστε ελεύθεροι και η αλήθεια θα μας ελευθερώσει. Τη δική σας αλήθεια σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε μαζί μας και επιτρέψτε μου να μεταφέρω μόνο μια παράκληση σε όλους αυτούς τους άξιους που έχουν προφίλ τόσο ενδιαφέροντα, είτε στο Facebook είτε σε οποιοδήποτε άλλο κοινωνικό δίκτυο, και στο τέλος μένουν με το ερώτημα τι μπορούμε να κάνουμε άλλο. Σαφώς και εδώ δεν είμαστε για να φτιάξουμε κάποιο κίνημα, είναι απλά για να ενωθούμε, να ενώσουμε τη μικρή μου ζωτική ενέργεια με τις δικές σας μεγάλες πολλαπλές ζωτικές δυνάμεις. Προσπαθώ να ψελίσω τη δική σας αλήθεια. Ευχαριστώ που είχατε την υπομονή να μας ανεχθείτε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή